Κάνε τις 7 αυτές ερωτήσεις στη μητέρα σου πριν να είναι αργά. Πρώτον, μαμά, ποια είναι η πιο ευτυχισμένη ανάμνηση που έχεις από εμάς τους δύο? Γιατί ίσως μια μέρα να νιώθεις ότι πνίγεσαι όταν προσπαθείς να σκεφτείς μόνος σου. Ποια είναι αυτή? Δεύτερον, πώς ήταν να γίνεις η μαμά για πρώτη φορά? Εσύ υπήρχες στον κόσμο της μητέρας σου πριν καν πάρεις την πρώτη σου ανάσα. Ρώτησε τι, πώς την άλλαξε η μητρότητα. Τρίτον, ποιο ήταν το πιο δύσκολο κομμάτι του να μεγαλώνεις? Το σώμα της άλλαξε. Τα όνειρά της πήραν μια άλλη πορεία, κι όμως δεν παραπονέθηκε ποτέ. Ίσως ήρθε η ώρα να την ακούσεις τα αλήθεια. Τέταρτον, μαμά, τι έκανα κάποτε που είχε αληθινή σημασία για εσένα? Εσύ ίσως το έχεις ξεχάσει, αλλά τα πιο μικρά για σένα ήταν για εκείνη τα πάντα. Πέμπτον, ποια είναι η μεγαλύτερη ευχή σου για εμένα? Γιατί οι ευχές της και οι προσευχές της δεν ήταν ποτέ για εκείνη, ήταν πάντα τυλιγμένες με το όνομά σου. Έκτον, υπάρχει κάτι για την οικογένειά μας που δεν έχεις πει ποτέ σε κανέναν? Κάθε οικογένεια έχει σκιές, αληθινές ιστορίες οι οποίες είναι μαθήματα και δεν πρέπει να θαυτούν. 7η ερώτηση και τελευταία. Αν μια μέρα δεν μπορώ πια να σε ρωτήσω, τι θα ήθελες να θυμάμαι για σένα? Οι περισσότεροι ρωτούν ποια ήταν στα αλήθεια η μητέρα τους όταν πλέον δεν έχουν ευκαιρία να τη ρωτήσουν την ίδια. Εσύ όμως έχεις ακόμα χρόνο. Μην την αγαπάς απλώς, τίμησέ την. Έτσι ένα αγόρι γίνεται άνδρας όταν καταλάβει ποια είναι η γυναίκα πίσω από τον όρο μαμά. Μανούλα μου, δεν φεύγεις. Αλλά αν ποτέ φύγεις, ήσουν πιο μπροστά από όλα.